Η σιωπή μέσα στο γραφείο του Οδυσσέα δεν ήταν ποτέ απλή σιωπή, ήταν εκείνη η βαριά, σχεδόν ασφικτική ακινησία που γεννιέται όταν κάποιος έχει ήδη αποφασίσει να παίξει ένα παιχνίδι εξουσίας και περιμένει απλώς τη στιγμή που ο αντίπαλος θα κάνει το λάθος. Το φως έμπαινε από τα μεγάλα παράθυρα και έπεφτε πάνω στο γραφείο, φωτίζοντας ένα αντικείμενο που, για έναν ξένο, θα έμοιαζε αθώο, για εκείνον όμως, είχε ήδη μετατραπεί σε εργαλείο αποκάλυψης. Το ξύλινο αλογάκι στεκόταν εκεί, ακίνητο, σχεδόν ηρωνικά αθώο, αλλά η παρουσία του ήταν τόσο προκλητική όσο και ένα κατηγορητήριο που δεν είχε ακόμα υποθεί. Ο Οδυσσέας δεν το είχε τοποθετήσει τυχαία. Κάθε γωνία, κάθε λεπτομέρεια, ακόμα και η θέση του φωτός πάνω του, ήταν υπολογισμένη. Ήθελε να το δει εκείνη. Ήθελε να το αναγνωρίσει. Και πάνω απ' όλα, ήθελε να δει πώς θα αντιδράσει. Δεν ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιούσε τη σιωπή ως όπλο. Από τα παιδικά του χρόνια είχε μάθει ότι οι άνθρωποι προδίδονται όχι από αυτά που λένε, αλλά από αυτά που δεν μπορούν να κρύψουν όταν νομίζουν πως δεν τους κοιτάει κανείς. Και τώρα, με την Αλεξάνδρα, ένιωθε ότι βρισκόταν μπροστά σε έναν αντίπαλο που δεν ήταν τόσο απλός όσο αρχικά είχε πιστέψει. Όταν η πόρτα άνοιξε και εκείνη μπήκε μέσα, το βλέμμα της κινήθηκε μηχανικά στο χώρο, σαν να ήθελε να επιβεβαιώσει ότι τίποτα δεν είχε αλλάξει. Όμως η στιγμή που τα μάτια της έπεσαν πάνω στο αλογάκι ήταν εκείνη που πρόδωσε τα πάντα, έστω και για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Δεν ήταν κραυγαλαία η αντίδραση της, ήταν κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Μια μικρή παύση, ένα ανεπαίσθητο σφίξιμο στο βλέμμα, μια σκιά που πέρασε και χάθηκε τόσο γρήγορα που μόνο κάποιος σαν τον Οδυσσέα θα μπορούσε να την πιάσει. Εκείνη τη στιγμή, μέσα του, κάτι επιβεβαιώθηκε. Δεν είχε πια αμφιβολίες. Και όμως, δεν βιάστηκε να μιλήσει. Αντίθετα, σηκώθηκε αργά από την καρέκλα του, πήρε το αλογάκι στα χέρια του και το γύρισε σαν να το εξέταζε για πρώτη φορά, παρόλο που ήξερε κάθε του λεπτομέρεια. Η κίνηση αυτή δεν ήταν τυχαία, ήταν μια πρόκληση, ένα κάλεσμα για εκείνη να μπει στο παιχνίδι που ήδη είχε ξεκινήσει χωρίς να το καταλάβει. «Είναι το γούρι μου», είπε με εκείνη τη χαμηλή, ελεγχόμενη φωνή που δεν άφηνε ποτέ χώρο για συναισθηματικές εξάρσεις. «Άργησε να έρθει στα χέρια μου. Κάποιος το εμπόδισε, αλλά, όπως φαίνεται, η τύχη πάντα βρίσκει το δρόμο της». Τα λόγια του δεν ήταν κατηγορία, ήταν κάτι χειρότερο. Ήταν μια δήλωση που άφηνε την ευθύνη να αιωρείται στον αέρα, σαν μια σκιά που μπορούσε να πέσει πάνω σε οποιονδήποτε. Και όμως, μέσα σε εκείνη τη φράση υπήρχε μια ένταση που στόχευε μόνο ένα άτομο. Η Αλεξάνδρα δεν απάντησε αμέσως. Στάθηκε απέναντι του, με εκείνη την ψυχραιμία που είχε μάθει να φοράει σαν μάσκα, αλλά μέσα της, κάτι είχε ήδη αρχίσει να σπάει. Δεν ήταν φόβος, όχι ακόμα. Ήταν περισσότερο εκείνη η ενόχληση που γεννιέται όταν κάποιος καταλαβαίνει ότι το παιχνίδι του έχει αρχίσει να αποκαλύπτεται. «Περίεργο», είπε τελικά, αφήνοντας ένα ελαφρύ χαμόγελο να φανεί, σαν να ήθελε να υποβαθμίσει τη σημασία του αντικειμένου. «Δεν φανταζόμουν ότι θα σε ενδιέφερε τόσο ένα απλό παιχνίδι». Ο Οδυσσέας την κοίταξε χωρίς να χαμογελάσει. Το βλέμμα του ήταν σταθερό, διαπεραστικό, σαν να προσπαθούσε να διαβάσει όχι τα λόγια της, αλλά τις σκέψεις που προσπαθούσε να κρύψει. «Δεν είναι παιχνίδι», απάντησε ήρεμα. «Είναι μνήμη». Η λέξη αυτή έπεσε ανάμεσα τους με ένα βάρος που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Γιατί η μνήμη, για ανθρώπους σαν εκείνον, δεν ήταν ποτέ κάτι αθώο. Ήταν πάντα συνδεδεμένη με πληγές, με λάθη, με ανθρώπους που είχαν προσπαθήσει να τους προδώσουν. Η Αλεξάνδρα ένιωσε για μια στιγμή ότι είχε υποτιμήσει την κατάσταση. Όχι γιατί δεν μπορούσε να ελέγξει την αντίδρασή της, αλλά γιατί είχε πιστέψει ότι εκείνος δεν θα έδινε σημασία. Και αυτό ήταν το πρώτο της λάθος. Το δεύτερο ήταν ότι δεν είχε καταλάβει πόσο προσεκτικά την παρατηρούσε. Ο Οδυσσέας έκανε ένα βήμα πιο κοντά της, όχι απειλητικά, αλλά αρκετά ώστε να σπάσει εκείνη την απόσταση που κρατούσε τους ανθρώπους ασφαλείς. Η κίνηση του ήταν αργή, υπολογισμένη, σαν να ήθελε να της δώσει χρόνο να αντιδράσει ή να κάνει το επόμενο λάθος. «Ξέρεις», συνέχισε, «μερικές φορές οι άνθρωποι νομίζουν ότι μπορούν να αλλάξουν την πορεία των πραγμάτων. Ότι αν κρύψουν κάτι, αν το καταστρέψουν, αν το εξαφανίσουν, θα εξαφανιστεί και η αλήθεια». Σταμάτησε για μια στιγμή, αφήνοντας τη φράση να αιωρηθεί. Το βλέμμα του δεν έφυγε από πάνω της ούτε για ένα δευτερόλεπτο. «Αλλά η αλήθεια», πρόσθεσε πιο χαμηλά, «έχει έναν περίεργο τρόπο να επιστρέφει». Η Αλεξάνδρα ένιωσε την πίεση να αυξάνεται. Όχι εξωτερικά, αλλά μέσα της. Γιατί ήξερε ότι εκείνος δεν μιλούσε τυχαία. Και όσο περισσότερο προσπαθούσε να κρατήσει την ψυχραιμία της, τόσο περισσότερο ένιωθε ότι το παιχνίδι είχε αρχίσει να γυρίζει εναντίον της. Και όμως, δεν ήταν από εκείνους που υποχωρούν εύκολα. Σήκωσε το βλέμμα της και τον κοίταξε με μια πρόκληση που δεν ήταν φανερή, αλλά υπήρχε εκεί, πίσω από την ηρεμία της. «Μιλάς σαν να κατηγορείς κάποιον», είπε. «Αλλά δεν λες ποιον».
Ο Οδυσσέας χαμογέλασε ελαφρά για πρώτη φορά. Ήταν ένα χαμόγελο που δεν είχε τίποτα το ζεστό, ήταν εκείνο το λεπτό, σχεδόν ηρωνικό χαμόγελο που εμφανίζεται όταν κάποιος ξέρει ήδη την απάντηση και απλώς περιμένει να την ακούσει από τον άλλον. «Δεν χρειάζεται», απάντησε. Και αυτή η απάντηση ήταν ίσως η πιο σκληρή από όλες. Γιατί σήμαινε ότι δεν είχε ανάγκη από ομολογία. Είχε ήδη καταλάβει. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά, σχεδόν απειλητική. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή, η ισορροπία δυνάμεων είχε ήδη αλλάξει. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν πια εκείνη που κινούσε τα νήματα. Και ο Οδυσσέας δεν ήταν πια ο άντρας που την είχε υποτιμήσει. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάτι είχε σπάσει οριστικά. Γιατί ο Οδυσσέας δεν έβλεπε πλέον απέναντι του απλώς μια γυναίκα που προσπαθούσε να τον πλησιάσει. Έβλεπε έναν αντίπαλο που είχε ήδη κάνει την πρώτη του κίνηση. Και αυτό σήμαινε ότι το παιχνίδι είχε μόλις αρχίσει. Στο μεταξύ, έξω από αυτό το κλειστό δωμάτιο όπου οι λέξεις λειτουργούσαν σαν παγίδες και τα βλέμματα σαν μαχαίρια, ο κόσμος συνέχιζε να κινείται με έναν ρυθμό που έμοιαζε σχεδόν αφελής μπροστά σε αυτό που μόλις είχε ξεκινήσει. Οι άνθρωποι γελούσαν, μιλούσαν, αντάλλασαν βλέμματα γεμάτα συναισθήματα που, για μια στιγμή, έμοιαζαν αληθινά και αθώα. Και ίσως αυτό να ήταν που εξόργιζε περισσότερο όσους παρακολουθούσαν απ' έξω. Γιατί για εκείνους, η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς μια γυναίκα που έπαιζε ένα παιχνίδι, ήταν μια παρουσία που διατάρασε την ισορροπία, που έφερνε μαζί της μια ενέργεια σκοτεινή, ύπουλη, σχεδόν δηλητηριώδη. Οι αντιδράσεις δεν άργησαν να έρθουν. Ήταν έντονες, ομές, χωρίς φίλτρο. Λέξεις βαριές, γεμάτες οργή, που δεν προσπαθούσαν καν να κρύψουν την απέχθεια. Γιατί σε αυτό το σημείο, η Αλεξάνδρα δεν αντιμετωπιζόταν πια ως ένας απλός χαρακτήρας, είχε μετατραπεί σε σύμβολο. Σε κάτι που έπρεπε να τιμωρηθεί. Και αυτή η οργή δεν ήταν τυχαία. Ήταν αποτέλεσμα όλων εκείνων των μικρών, σχεδόν αόρατων κινήσεων που είχε κάνει, όλων εκείνων των στιγμών που είχε προσπαθήσει να χειραγωγήσει, να μπει ανάμεσα, να καταστρέψει χωρίς να φαίνεται. Ο Οδυσσέας, από την πλευρά του, δεν είχε ακόμα φτάσει στο σημείο να την αντιμετωπίσει ανοιχτά. Αλλά μέσα του, κάτι είχε αλλάξει. Δεν υπήρχε πια εκείνη η ελαφριά υποτίμηση, εκείνη η αίσθηση ότι μπορούσε να την ελέγξει εύκολα. Τώρα, υπήρχε προσοχή. Και όταν ένας άνθρωπος σαν τον Οδυσσέα αρχίζει να προσέχει πραγματικά, τότε οι κανόνες αλλάζουν. Λίγο αργότερα, όταν έμεινε μόνο στο γραφείο του, πήρε ξανά το αλογάκι στα χέρια του και το κοίταξε για αρκετή ώρα. Δεν ήταν πια απλώς ένα αντικείμενο. Ήταν απόδειξη. Ήταν ένα κομμάτι μιας αλήθειας που μόλις είχε αρχίσει να ξεδιπλώνεται. Και μέσα σε εκείνη τη σιωπή, ένα πράγμα έγινε ξεκάθαρο. Δεν θα άφηνε τίποτα να περάσει απαρατήρητο. Γιατί αυτή τη φορά, δεν ήταν εκείνος που δοκιμαζόταν. Ήταν εκείνη. Η στιγμή που η Αλεξάνδρα έκλεισε την πόρτα πίσω της δεν σήμανε το τέλος της σκηνής, αντίθετα, ήταν η αρχή μιας άλλης, πολύ πιο επικίνδυνης πραγματικότητας που άρχισε να σχηματίζεται αθόρυβα. Γιατί ο Οδυσσέας μπορεί να είχε ήδη πάρει τις απαντήσεις που ήθελε, αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι το παιχνίδι είχε τελειώσει, σήμαινε απλώς ότι τώρα είχε ξεκινήσει σε ένα επίπεδο πολύ πιο βαθύ, εκεί όπου δεν υπήρχαν πια λάθη χωρίς συνέπειες. Η Αλεξάνδρα περπατούσε στο διάδρομο με σταθερό βήμα, αλλά μέσα της επικρατούσε μια ένταση που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Δεν ήταν φόβος, ήταν κάτι πιο σύνθετο. Ήταν η επίγνωση ότι κάποιος είχε αρχίσει να τη διαβάζει. Και αυτό, για έναν άνθρωπο που είχε μάθει να κινείται μέσα από σκιές και υπονοούμενα, ήταν ίσως το πιο επικίνδυνο σημείο. Για πρώτη φορά, δεν ένιωθε ότι είχε τον πλήρη έλεγχο. Και αυτό την εξόργιζε περισσότερο από όσο θα παραδεχόταν ποτέ. Στο μεταξύ, στο μυαλό της άρχισαν να επαναλαμβάνονται οι λέξεις του Οδυσσέα, όχι σαν απλή συνομιλία, αλλά σαν προειδοποίηση που είχε υποθεί με τρόπο τόσο ήρεμο, ώστε να μοιάζει σχεδόν αθώος. Η αλήθεια είχε έναν περίεργο τρόπο να επιστρέφει. Αυτή η φράση δεν έφευγε από μέσα της. Δεν ήταν απλώς μια διαπίστωση, ήταν ένα μήνυμα. Και το χειρότερο ήταν ότι δεν ήξερε μέχρι που είχε φτάσει εκείνος. Γιατί αν είχε καταλάβει τα πάντα, τότε η επόμενη του κίνηση δεν θα ήταν απλώς μια δοκιμή. Θα ήταν επίθεση. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, σταμάτησε για λίγο μπροστά σε ένα παράθυρο. Το βλέμμα της χάθηκε έξω, αλλά δεν έβλεπε τίποτα. Ήταν σαν να προσπαθούσε να συγκεντρώσει τις σκέψεις της, να ξαναβρει το σημείο ισορροπίας της. Γιατί η Αλεξάνδρα δεν ήταν από εκείνους που αφήνονται να παρασυρθούν. Ήταν από εκείνους που, ακόμα και όταν χάνουν για μια στιγμή τον έλεγχο, επιστρέφουν πιο επικίνδυνοι. Και τώρα, είχε αρχίσει να επιστρέφει. Στο μεταξύ, μέσα στο γραφείο, ο Οδυσσέας δεν είχε αλλάξει στάση. Στεκόταν ακόμα εκεί, κρατώντας το αλογάκι, σαν να ήθελε να αποτυπώσει μέσα του κάθε λεπτομέρεια αυτής της στιγμής.
Δεν τον ενδιέφερε τόσο η πράξη, τον ενδιέφερε το μοτίβο. Γιατί οι άνθρωποι δεν προδίδονται από ένα μόνο λάθος, προδίδονται από τον τρόπο που επαναλαμβάνουν τα λάθη τους. Και η Αλεξάνδρα είχε ήδη αρχίσει να επαναλαμβάνεται. Το μυαλό του γύρισε για μια στιγμή πίσω. Όλες εκείνες οι μικρές, σχεδόν ασήμαντες λεπτομέρειες που μέχρι πριν λίγο δεν είχαν ξεκάθαρη σημασία, τώρα άρχισαν να ενώνονται. Τα βλέμματα, οι παύσεις, οι επιλογές της. Τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Και αυτό σήμαινε ότι δεν είχε απέναντι του έναν απλό αντίπαλο. Είχε απέναντι του κάποιον που ήξερε να παίζει. Και αυτό τον έκανε να χαμογελάσει ελαφρά, όχι από ευχαρίστηση, αλλά από εκείνη τη σκοτεινή ικανοποίηση που νιώθει κάποιος όταν βρίσκει επιτέλους κάτι που αξίζει την προσοχή του. «Έκανα λάθος», μουρμύρισε χαμηλά, σχεδόν σαν εξομολόγηση στον εαυτό του. Δεν είχε κάνει λάθος για το τι είχε συμβεί. Είχε κάνει λάθος γιατί την είχε υποτιμήσει. Και αυτό, για έναν άνθρωπο σαν εκείνον, ήταν το μοναδικό λάθος που δεν συγχωρούσε εύκολα. Όχι πολύ αργότερα, η ένταση που είχε δημιουργηθεί άρχισε να διαχέεται και έξω από εκείνο το δωμάτιο, παίρνοντας μια μορφή διαφορετική, πιο άμεση, πιο σκληρή. Οι αντιδράσεις στον γύρο δεν είχαν τίποτα το λεπτό ή το συγκρατημένο. Ήταν ομές, σχεδόν επιθετικές, σαν να είχαν βρει επιτέλους έναν στόχο πάνω στον οποίο μπορούσαν να ξεσπάσουν. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς αντιπαθητική, είχε γίνει το πρόσωπο που προκαλούσε οργή. Οι λέξεις που χρησιμοποιούνταν εναντίον της δεν είχαν φιλτράρισμα. Ήταν βαριές, δηλητηριώδεις, γεμάτες περιφρόνηση. Κάποιοι την έβλεπαν ως απειλή, άλλοι ως εισβολέα και κάποιοι ως κάτι που έπρεπε να εξαφανιστεί από την εικόνα. Αλλά εκείνο που είχε πραγματική σημασία δεν ήταν η ένταση αυτών των αντιδράσεων. Ήταν το γεγονός ότι δεν ήταν πια μεμονωμένες. Ήταν μαζικές. Και όταν μια μάζα αρχίζει να στρέφεται εναντίον κάποιου, τότε η πίεση γίνεται αφόρητη. Στο μεταξύ, η Αλεξάνδρα είχε ήδη αντιληφθεί αυτή την αλλαγή. Δεν ήταν αφελής. Ήξερε να διαβάζει το περιβάλλον της. Ήξερε πότε τα βλέμματα αλλάζουν, πότε η ατμόσφαιρα βαραίνει, πότε οι άνθρωποι αρχίζουν να μιλούν πίσω από την πλάτη της με τρόπο που δεν προσπαθούν καν να κρύψουν. Και τώρα, όλα αυτά συνέβαιναν ταυτόχρονα. Αλλά αντί να τη λυγίσουν, τη σκλήριναν. Γιατί αν υπήρχε ένα πράγμα που τη χαρακτήριζε, ήταν ότι δεν φοβόταν να γίνει το αντικείμενο μίσους. Αντιθέτως, πολλές φορές το χρησιμοποιούσε. Γιατί το μίσος των άλλων μπορεί να γίνει δύναμη, αν ξέρεις πώς να το κατευθύνεις. Και εκείνη ήξερε. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η στάση της άλλαξε ανεπαίσθητα. Δεν ήταν κάτι που μπορούσε να δει κάποιος εύκολα. Δεν ήταν μια θεατρική μεταμόρφωση. Ήταν κάτι πιο επικίνδυνο. Ήταν μια εσωτερική απόφαση. Δεν θα αμυνόταν. Θα επιτεθεί. Την ίδια στιγμή, ο Οδυσσέας είχε ήδη αρχίσει να σχεδιάζει τα επόμενα βήματά του. Δεν ήταν άνθρωπος που ενεργούσε παρορμητικά. Δεν θα την αντιμετώπιζε ανοιχτά, όχι ακόμα. Ήθελε περισσότερα. Ήθελε να δει μέχρι που ήταν διατεθειμένη να φτάσει. Ήθελε να καταλάβει το μοτίβο της. Γιατί μόνο τότε θα μπορούσε να τη σταματήσει. Ή να την καταστρέψει. Παρόλα αυτά, μέσα του υπήρχε και κάτι άλλο. Κάτι που δεν θα παραδεχόταν εύκολα. Ένα είδος ενδιαφέροντος. Όχι συναισθηματικού, αλλά πνευματικού. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς μια απειλή, ήταν ένας γρίφος. Και ο Οδυσσέας πάντα είχε μια αδυναμία στους γρίφους. Αλλά αυτή τη φορά, το τίμημα ήταν πολύ μεγαλύτερο. Γιατί δεν επρόκειτο απλώς για ένα παιχνίδι εξουσίας. Επρόκειτο για κάτι που άγγιζε άμεσα τη ζωή του. Και κυρίως, την αρετή. Το όνομα της αρετής πέρασε από το μυαλό του σαν μια σκιά που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Γιατί αν η Αλεξάνδρα ήταν ικανή να φτάσει μέχρι εκεί, τότε το επόμενο της βήμα δεν θα ήταν ένα αντικείμενο. Θα ήταν ένας άνθρωπος. Και αυτό ήταν το σημείο που έκανε το βλέμμα του να σκληρύνει. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, δεν θα παρακολουθούσε απλώς. Θα προστάτευε. Εν τω μεταξύ, η Αλεξάνδρα είχε ήδη αρχίσει να επεξεργάζεται τη δική της στρατηγική. Το παιχνίδι δεν είχε τελειώσει, απλώς είχε αλλάξει επίπεδο. Και εκείνη δεν είχε καμία πρόθεση να αποσυρθεί. Γιατί μέσα της υπήρχε μια πεποίθηση που δεν μπορούσε να σβήσει. Ότι δεν είχε έρθει μέχρι εδώ για να χάσει. Και αν χρειαζόταν να καταστρέψει τα πάντα για να κερδίσει, θα το έκανε. Χωρίς δισταγμό. Η ατμόσφαιρα που είχε δημιουργηθεί μετά τη συνάντηση στο γραφείο δεν διαλύθηκε, αντίθετα, απλώθηκε σαν λεπτή σκιά πάνω σε κάθε κίνηση, κάθε βλέμμα, κάθε σιωπή που ακολούθησε μέσα στο χώρο.
Εκείνο που πριν ήταν απλώς μια υπόγεια ένταση, τώρα είχε αρχίσει να αποκτά μορφή, να αποκτά βάρος, να γίνεται κάτι που δεν μπορούσε πλέον να αγνοηθεί ούτε από τον Οδυσσέα ούτε από την Αλεξάνδρα. Ο Οδυσσέας, χωρίς να δείχνει καμία εξωτερική μεταβολή στη συμπεριφορά του, είχε ήδη περάσει σε μια διαφορετική φάση σκέψης, εκείνη όπου η παρατήρηση μετατρέπεται σε στρατηγική και η στρατηγική σε δράση. Δεν τον ενδιέφερε να επιβεβαιώσει απλώς μια υποψία, αυτό είχε ήδη συμβεί. Εκείνο που τον απασχολούσε τώρα ήταν το επόμενο βήμα της Αλεξάνδρας, γιατί από αυτό θα καθοριζόταν όχι μόνο η δική της πορεία, αλλά και η δική του αντίδραση. Η παρουσία της είχε πάψει να είναι ένα απλό ενοχλητικό στοιχείο στο περιβάλλον του και είχε μετατραπεί σε ενεργή μεταβλητή, σε έναν παράγοντα που μπορούσε να επηρεάσει καταστάσεις, να διαταράξει ισορροπίες, να εισχωρήσει εκεί όπου τα όρια θεωρούνταν δεδομένα. Και αυτό ήταν κάτι που δεν μπορούσε να αφήσει ανεξέλεγκτο. Στο μεταξύ, η Αλεξάνδρα, παρά την εξωτερική της ηρεμία, είχε ήδη αρχίσει να ανασυντάσει τις κινήσεις της, προσπαθώντας να επαναφέρει τον έλεγχο που είχε αισθανθεί ότι της ξέφυγε για μια στιγμή μέσα στο γραφείο. Δεν ήταν μια γυναίκα που λειτουργούσε με βάση το ένστικτο μόνο, κάθε της βήμα είχε σκοπό, κάθε της επιλογή ήταν μέρος μιας ευρύτερης κατεύθυνσης που υπηρετούσε έναν στόχο πολύ πιο προσωπικό από ό,τι φαινόταν στην επιφάνεια. Η πρώτη της σκέψη δεν ήταν να απομακρυνθεί, ήταν να πλησιάσει περισσότερο. Αυτή η επιλογή δεν ήταν αποτέλεσμα παρορμητισμού, αλλά μιας βαθιάς κατανόησης του τρόπου με τον οποίο λειτουργούσε ο Οδυσσέας. Ήξερε ότι η απόσταση θα ερμηνευόταν ως ενοχή, ενώ η παρουσία, η επιμονή και η επιφανειακή κανονικότητα θα μπορούσαν να δημιουργήσουν αμφιβολία. Και σε έναν άνθρωπο που βασιζόταν τόσο πολύ στην παρατήρηση, η αμφιβολία μπορούσε να λειτουργήσει ως καθυστέρηση. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, οι κινήσεις της έγιναν πιο προσεκτικές, πιο υπολογισμένες, αλλά ταυτόχρονα και πιο τολμηρές. Δεν απέφευγε τα βλέμματα, αντίθετα, τα προκαλούσε. Δεν αποτραβιόταν από τις καταστάσεις, φρόντιζε να βρίσκεται μέσα σε αυτές, να είναι παρούσα, να δημιουργεί την αίσθηση ότι δεν είχε τίποτα να κρύψει. Αυτή η στάση, όμως, δεν περνούσε απαρατήρητη. Ο Οδυσσέας, παρακολουθώντας την από απόσταση, μπορούσε να διακρίνει τη λεπτή αυτή αλλαγή. Δεν ήταν κάτι που θα εντόπιζε ένας τυχαίος παρατηρητής, απαιτούσε συγκέντρωση, εμπειρία και μια ιδιαίτερη ικανότητα να βλέπεις πέρα από την επιφάνεια. Και εκείνος είχε μάθει να βλέπει. Καθώς περνούσαν οι ώρες, η ένταση ανάμεσα στους δύο δεν εκφραζόταν με λόγια, αλλά με μια διαρκή, σχεδόν αόρατη ανταλλαγή σιωπηλών μηνυμάτων. Κάθε φορά που τα βλέμματά του συναντιόνταν, υπήρχε κάτι που έμενε στον αέρα, κάτι που δεν λεγόταν αλλά γινόταν κατανοητό. Η ισορροπία αυτή δεν ήταν σταθερή, άλλαζε συνεχώς, μετατοπιζόταν από τη μία πλευρά στην άλλη, δημιουργώντας μια αίσθηση διαρκούς αβεβαιότητας. Και αυτή η αβεβαιότητα ήταν ίσως το πιο επικίνδυνο στοιχείο της κατάστασης. Την ίδια στιγμή, οι αντιδράσεις στον γύρο είχαν αρχίσει να διαμορφώνουν ένα περιβάλλον ακόμη πιο φορτισμένο. Οι απόψεις που εκφράζονταν δεν ήταν απλώς αρνητικές, ήταν επιθετικές, σχεδόν εκδικητικές. Η Αλεξάνδρα είχε γίνει το πρόσωπο πάνω στο οποίο συγκεντρωνόταν μια συσσωρευμένη ένταση που ξεπερνούσε τα όρια της λογικής. Οι χαρακτηρισμοί που ακούγονταν δεν άφηναν περιθώρια παρερμηνίας. Δεν υπήρχε προσπάθεια κατανόησης, υπήρχε μόνο καταδίκη. Και αυτή η καταδίκη δεν προερχόταν από μια μεμονωμένη φωνή, αλλά από μια συλλογική στάση που ενισχυόταν όσο περισσότερο η εικόνα της συνδεόταν με ύπουλες κινήσεις και παρασκηνιακές παρεμβάσεις. Η Αλεξάνδρα, αν και φαινομενικά αδιάφορη, αντιλαμβανόταν αυτή τη μεταβολή. Κάθε σχόλιο, κάθε βλέμμα, κάθε μικρή αλλαγή στη συμπεριφορά των άλλων καταγραφόταν μέσα της. Δεν την πλήγωνε με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς, την επηρέαζε διαφορετικά. Την έκανε πιο σκληρή, πιο αποφασισμένη, πιο πρόθυμη να συνεχίσει. Γιατί σε έναν κόσμο όπου η αποδοχή δεν ήταν ποτέ δεδομένη, η απόρριψη μπορούσε να λειτουργήσει ως καύσιμο. Στο μεταξύ, ο Οδυσσέας είχε αρχίσει να μεταφέρει αυτή την εσωτερική ένταση και στον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόταν τις υπόλοιπες καταστάσεις γύρω του. Η σκέψη του δεν ήταν πια απομονωμένη στο συγκεκριμένο περιστατικό, είχε επεκταθεί, είχε αρχίσει να συνδέει γεγονότα, πρόσωπα και κινήσεις με έναν τρόπο που αποκάλυπτε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς ένα μεμονωμένο πρόβλημα, ήταν μέρος μιας δυναμικής που μπορούσε να επηρεάσει άμεσα τις σχέσεις του, τις επιλογές του, ακόμη και την ίδια την πορεία των γεγονότων που εξελίσσονταν γύρω του. Και μέσα σε αυτή τη δυναμική, η παρουσία της αρετής αποκτούσε ακόμη μεγαλύτερη σημασία. Η σκέψη της αρετής λειτουργούσε σαν σταθερό σημείο αναφοράς, σαν εκείνο το στοιχείο που καθόριζε τις προτεραιότητές του και επηρέαζε τις αποφάσεις του. Δεν επρόκειτο απλώς για ένα συναίσθημα, ήταν κάτι βαθύτερο, κάτι που το συνέδεε με μια διαφορετική πλευρά του εαυτού του, πιο ευάλωτη αλλά και πιο αληθινή.
Ακριβώς γι' αυτό, η πιθανότητα να βρεθεί η αρετή στο επίκεντρο των κινήσεων της Αλεξάνδρας δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Η σκέψη αυτή δεν εκφράστηκε φωναχτά, αλλά επηρέασε κάθε επόμενη του κίνηση. Λίγο αργότερα, καθώς ο χώρος είχε αρχίσει να αδειάζει και οι ήχοι είχαν μειωθεί, ο Οδυσσέας βρέθηκε ξανά μόνος με τις σκέψεις του. Το αλογάκι βρισκόταν ακόμη πάνω στο γραφείο, αλλά πλέον δεν είχε την ίδια σημασία. Είχε ήδη επιτελέσει το σκοπό του. Αυτό που είχε αποκαλύψει δεν μπορούσε να αναιρεθεί. Και όμως, το πραγματικό ερώτημα δεν ήταν τι είχε συμβεί. Ήταν τι θα ακολουθούσε. Η ένταση που είχε δημιουργηθεί δεν μπορούσε να παραμείνει σε αυτό το επίπεδο για πολύ. Κάποια στιγμή θα έπρεπε να εκδηλωθεί πιο άμεσα, πιο καθαρά, πιο επικίνδυνα. Και όταν αυτό συνέβαινε, δεν θα υπήρχαν πια περιθώρια για δοκιμές ή για μικρές κινήσεις. Θα υπήρχε μόνο σύγκρουση. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, ο Οδυσσέας δεν σκεφτόταν πια αν η Αλεξάνδρα ήταν επικίνδυνη. Το είχε ήδη αποδεχτεί. Το μόνο που απέμενε ήταν να αποφασίσει πώς θα την αντιμετωπίσει. Και η Αλεξάνδρα, από την πλευρά της, δεν σκεφτόταν πια αν είχε εκτεθεί. Είχε ήδη επιλέξει να συνεχίσει. Η σύγκρουση δεν ήταν πια πιθανότητα. Ήταν αναπόφευκτη. Όσο περνούσε ο χρόνος, η ένταση που είχε γεννηθεί ανάμεσα στον Οδυσσέα και την Αλεξάνδρα δεν εκτονωνόταν, αλλά αντίθετα εδραιωνόταν σαν μια αόρατη δομή που επηρέαζε κάθε τους κίνηση, ακόμη και όταν δεν βρίσκονταν στον ίδιο χώρο. Εκείνο που κάποτε θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ένα απλό παιχνίδι εντυπώσεων, είχε πλέον εξελιχθεί σε μια σύγκρουση που λειτουργούσε σε πολλαπλά επίπεδα, τόσο εξωτερικά όσο και βαθιά ψυχολογικά. Ο Οδυσσέας, παραμένοντας πιστός στη φύση του, δεν επέλεξε να κινηθεί με τρόπο άμεσο ή βίαιο. Αντίθετα, η στάση του έγινε πιο εσωτερική, πιο συγκεντρωμένη, σχεδόν αποστασιοποιημένη, σαν να είχε αποδεχτεί ότι η πραγματική μάχη δεν θα δοθεί με λέξεις, αλλά με επιλογές που θα καθορίσουν την εξέλιξη των γεγονότων. Παρατηρούσε, κατέγραφε, συνέδε λεπτομέρειες που για τους άλλους περνούσαν απαρατήρητες και μέσα από αυτή τη διαδικασία διαμόρφωνε μια εικόνα που δεν βασιζόταν σε υποψίες, αλλά σε μοτίβα συμπεριφοράς. Η Αλεξάνδρα, από την άλλη πλευρά, είχε ήδη εισέλθει σε μια φάση όπου η ανάγκη να διατηρήσει τον έλεγχο γινόταν όλο και πιο έντονη, σχεδόν αιμονική. Η επίγνωση ότι είχε αποκαλυφθεί, έστω και μερικώς, δεν την οδήγησε σε υποχώρηση, αλλά σε μια βαθύτερη, πιο επιθετική προσέγγιση των καταστάσεων. Οι κινήσεις της άρχισαν να αποκτούν μια πιο ξεκάθαρη κατεύθυνση, σαν να είχε πάρει την απόφαση ότι η αβεβαιότητα ήταν πλέον πολυτέλεια που δεν μπορούσε να αντέξει. Αυτή η μετατόπιση δεν εκδηλώθηκε με τρόπο κραυγαλαίο, αλλά μπορούσε να διακριθεί μέσα από μικρές, αλλά ουσιαστικές αλλαγές. Ο τρόπος που στεκόταν απέναντι στους άλλους, η διάρκεια των βλεμμάτων της, η επιλογή των στιγμών που επέλεγε να είναι παρούσα, όλα αυτά συνιστούσαν ενδείξεις μιας εσωτερικής έντασης που δεν έβρισκε διέξοδο, αλλά αντίθετα ανακυκλωνόταν και ενισχυόταν. Στο μεταξύ, το περιβάλλον γύρω του συνέχιζε να αντιδρά, όχι με τρόπο ισορροπημένο, αλλά με μια ένταση που συχνά ξεπερνούσε τα όρια της λογικής. Οι απόψεις που διαμορφώνονταν για την Αλεξάνδρα δεν ήταν αποτέλεσμα ψύχρεμης αξιολόγησης, αλλά συναισθηματικής φόρτισης που διωγγωνόταν όσο περισσότερο η εικόνα της συνδεόταν με ενέργειες που θεωρούνταν ύπουλες ή επιθετικές. Αυτή η συλλογική στάση δημιουργούσε ένα περιβάλλον όπου η έννοια της δικαιοσύνης μπλεκόταν με την επιθυμία για τιμωρία και όπου η διάκριση ανάμεσα σε πραγματικότητα και ερμηνεία γινόταν όλο και πιο δυσδιάκριτη. Η Αλεξάνδρα δεν ήταν απλώς ένα πρόσωπο που κρινόταν, είχε μετατραπεί σε σημείο αναφοράς για μια ευρύτερη ένταση που ζητούσε εκτόνωση. Ο Οδυσσέας, αν και δεν συμμετείχε σε αυτή την εξωτερική έκφραση της έντασης, δεν μπορούσε να αγνοήσει τις συνέπειες της. Κατανοούσε ότι το περιβάλλον αυτό μπορούσε να λειτουργήσει είτε ως εργαλείο είτε ως εμπόδιο, ανάλογα με το πώς θα εξελισσόταν η κατάσταση. Δεν τον ενδιέφερε να ενισχύσει αυτή τη συλλογική αντίδραση, τον ενδιέφερε να τη χρησιμοποιήσει με τρόπο που θα εξυπηρετούσε τη δική του στρατηγική. Και μέσα σε αυτή τη στρατηγική, η παρουσία της αρετής αποκτούσε ολοένα και μεγαλύτερη βαρύτητα. Η σκέψη της αρετής δεν ήταν πλέον απλώς συναισθηματική, είχε μετατραπεί σε σημείο ευθύνης. Ο Οδυσσέας αντιλαμβανόταν ότι η ένταση που είχε δημιουργηθεί δεν θα παρέμενε περιορισμένη στο επίπεδο της προσωπικής αντιπαράθεσης, αλλά θα μπορούσε να επεκταθεί και να επηρεάσει ανθρώπους που δεν είχαν άμεση εμπλοκή στο αρχικό γεγονός. Αυτή η συνειδητοποίηση τον οδήγησε σε μια πιο προσεκτική στάση, όχι μόνο απέναντι στην Αλεξάνδρα, αλλά και απέναντι στον τρόπο που διαχειριζόταν τις σχέσεις του. Δεν επρόκειτο για φόβο, επρόκειτο για πρόβλεψη. Και η πρόβλεψη αυτή τον ανάγκαζε να κινηθεί με ακόμη μεγαλύτερη ακρίβεια. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάθε του επιλογή είχε διπλό στόχο. Από τη μία πλευρά, να κατανοήσει πλήρως τις προθέσεις της Αλεξάνδρας και από την άλλη, να διασφαλίσει ότι οι συνέπειες αυτών των προθέσεων δεν θα επηρεάσουν εκείνους που θεωρούσε σημαντικούς.
Η Αλεξάνδρα, παράλληλα, είχε αρχίσει να αντιλαμβάνεται ότι η σύγκρουση δεν περιοριζόταν πλέον στο επίπεδο της μεταξύ τους αλληλεπίδρασης, αλλά είχε επεκταθεί σε ένα ευρύτερο πεδίο όπου οι αντιλήψεις, οι φήμες και οι αντιδράσεις των άλλων έπαιζαν εξίσου σημαντικό ρόλο. Αυτό το πεδίο δεν μπορούσε να το ελέγξει πλήρως και αυτή η έλλειψη ελέγχου λειτουργούσε ως πηγή πίεσης. Ωστόσο, αντί να προσπαθήσει να το περιορίσει, επέλεξε να το εντάξει στη στρατηγική της. Αν το περιβάλλον ήταν ήδη εναντίον της, τότε η μόνη επιλογή ήταν να το μετατρέψει σε εργαλείο. Αυτή η σκέψη δεν ήταν αποτέλεσμα απελπισίας, αλλά μιας βαθιάς κατανόησης του τρόπου με τον οποίο λειτουργούν οι δυναμικές εξουσίας. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η μεταξύ τους απόσταση δεν μειωνόταν ούτε αυξανόταν με τρόπο γραμμικό, μεταβαλλόταν συνεχώς, δημιουργώντας μια αίσθηση ρευστότητας που καθιστούσε κάθε επόμενη κίνηση απρόβλεπτη. Δεν υπήρχαν σταθερά σημεία, υπήρχαν μόνο στιγμές όπου η ισορροπία φαινόταν να γέρνει προς τη μία ή την άλλη πλευρά. Και αυτή η έλλειψη σταθερότητας ήταν που καθιστούσε την κατάσταση τόσο επικίνδυνη. Ο Οδυσσέας, μέσα σε αυτή τη ρευστότητα, παρέμενε προσανατολισμένος σε έναν στόχο που δεν είχε αλλάξει, να διατηρήσει τον έλεγχο της κατάστασης χωρίς να αποκαλύψει πλήρως τις προθέσεις του. Η επιλογή αυτή δεν ήταν ένδειξη αδυναμίας, αλλά στρατηγικής ωριμότητας. Κατανοούσε ότι μια πρόωρη αποκάλυψη θα μπορούσε να δώσει στην Αλεξάνδρα το περιθώριο να προσαρμοστεί. Και εκείνος δεν είχε καμία πρόθεση να της δώσει αυτό το πλεονέκτημα. Η Αλεξάνδρα, από την πλευρά της, είχε αρχίσει να κινείται με έναν τρόπο που υποδήλωνε ότι είχε αποδεχτεί την αναπόφευκτη σύγκρουση. Δεν προσπαθούσε πλέον να την αποφύγει, την πλησίαζε, την προκαλούσε, σχεδόν την επιζητούσε. Η στάση αυτή δεν ήταν αποτέλεσμα θάρρους, αλλά ανάγκης. Γιατί όταν η σύγκρουση γίνεται αναπόφευκτη, η αναμονή μετατρέπεται σε αδυναμία. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούνταν είχε αλλάξει οριστικά. Δεν υπήρχε επιστροφή σε μια κατάσταση όπου οι κινήσεις μπορούσαν να ερμηνευτούν ως αθώες. Δεν υπήρχε περιθώριο για ουδέτερες επιλογές. Κάθε πράξη, κάθε σιωπή, κάθε παρουσία είχε νόημα. Και αυτό το νόημα οδηγούσε σε ένα μόνο συμπέρασμα. Η σύγκρουση πλησίαζε. Όχι ως πιθανότητα, αλλά ως αναγκαιότητα. Η κατάσταση είχε πλέον φτάσει σε ένα σημείο όπου η ένταση δεν χρειαζόταν πια εξωτερικά ερεθίσματα για να διατηρηθεί, είχε ριζώσει μέσα στους ίδιους τους ανθρώπους που την είχαν δημιουργήσει και αναπαραγόταν μέσα από τις σκέψεις, τις υποψίες και τις επιλογές τους. Ο Οδυσσέας και η Αλεξάνδρα δεν βρίσκονταν πλέον απλώς σε μια αντιπαράθεση, είχαν εγκλωβιστεί σε μια δυναμική όπου κάθε επόμενη κίνηση καθόριζε όχι μόνο την έκβαση της σύγκρουσης, αλλά και την ίδια τους την ταυτότητα μέσα σε αυτήν. Ο Οδυσσέας, διατηρώντας την εξωτερική του ψυχραιμία, είχε ήδη μεταφέρει την προσοχή του από την επιβεβαίωση στην πρόβλεψη, προσπαθώντας να κατανοήσει όχι μόνο τι είχε κάνει η Αλεξάνδρα, αλλά και γιατί είχε επιλέξει να το κάνει με αυτόν τον τρόπο. Η εστίασή του δεν περιοριζόταν πλέον στο αντικείμενο που είχε λειτουργήσει ως αφορμή, είχε επεκταθεί στη συνολική συμπεριφορά της, στα μοτίβα που επαναλαμβάνονταν, στις στιγμές που επέλεγε να δράσει και σε εκείνες που προτιμούσε να παραμείνει σιωπηλή. Αυτή η ανάλυση δεν ήταν ψυχρή ή αποστασιοποιημένη, είχε μια ένταση που σχετιζόταν με την ευθύνη που ένιωθε απέναντι σε όσα διακυβεύονταν. Η παρουσία της αρετής, ακόμη και όταν δεν ήταν φυσικά παρούσα, λειτουργούσε ως ένας αόρατος άξονας που επηρέαζε κάθε του απόφαση. Δεν επρόκειτο μόνο για προστασία, επρόκειτο για μια ανάγκη να διατηρήσει ακέραιο ένα κομμάτι της ζωής του που δεν είχε χτιστεί πάνω σε παιχνίδια εξουσίας ή χειρισμούς. Από την άλλη πλευρά, η Αλεξάνδρα είχε ήδη περάσει σε μια φάση όπου η διατήρηση του ελέγχου δεν ήταν απλώς επιθυμία, αλλά αναγκαιότητα. Η πίεση που δεχόταν από το περιβάλλον, σε συνδυασμό με την επίγνωση ότι ο Οδυσσέας είχε αρχίσει να την παρατηρεί με μεγαλύτερη προσοχή, δημιουργούσε ένα εσωτερικό πεδίο έντασης που την οδηγούσε σε όλο και πιο στοχευμένες κινήσεις. Δεν λειτουργούσε πλέον με βάση την πιθανότητα, λειτουργούσε με βάση τη βεβαιότητα ότι η σύγκρουση ήταν αναπόφευκτη. Και αυτή η βεβαιότητα άλλαζε τα πάντα. Στο μεταξύ, οι αντιδράσεις των γύρω δεν είχαν μειωθεί, είχαν ενισχυθεί, αποκτώντας μια δυναμική που επηρέαζε έμεσα και τις κινήσεις των δύο πρωταγωνιστών. Η εικόνα της Αλεξάνδρας είχε πλέον παγιωθεί σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο αντίληψης, όπου κάθε της ενέργεια ερμηνευόταν μέσα από ένα φίλτρο καχυποψίας και απόρριψης. Αυτή η κατάσταση δεν την απομόνωνε απλώς, την τοποθετούσε σε μια θέση όπου κάθε της επιλογή έπρεπε να υπολογίζεται διπλά, όχι μόνο ως προς την άμεση επίδρασή της, αλλά και ως προς τον τρόπο που θα γινόταν αντιληπτή. Και αυτό δημιουργούσε ένα επίπεδο πολυπλοκότητας που απαιτούσε συνεχή εγρήγορση.
Ο Οδυσσέας, παρατηρώντας αυτή τη μεταβολή, αντιλαμβανόταν ότι η κατάσταση είχε ξεφύγει από τα όρια μιας ελεγχόμενης αντιπαράθεσης και είχε μετατραπεί σε μια διαδικασία όπου πολλαπλοί παράγοντες επηρέαζαν ταυτόχρονα την εξέλιξη. Η στρατηγική του δεν μπορούσε πλέον να βασίζεται μόνο στην προσωπική του εκτίμηση, έπρεπε να λάβει υπόψη και τη δυναμική του περιβάλλοντος. Αυτό τον οδήγησε σε μια πιο σύνθετη προσέγγιση, όπου η παρατήρηση συνδυαζόταν με προσεκτική παρέμβαση, χωρίς να αποκαλύπτει πλήρως τις προθέσεις του. Δεν επρόκειτο για παθητική στάση, επρόκειτο για ελεγχόμενη δράση, όπου κάθε κίνηση είχε συγκεκριμένο στόχο και περιορισμένο ρίσκο. Η Αλεξάνδρα, παράλληλα, είχε αρχίσει να διαμορφώνει μια στρατηγική που δεν στόχευε μόνο στην αντιμετώπιση του Οδυσσέα, αλλά και στη διαχείριση της εικόνας της μέσα σε αυτό το εχθρικό περιβάλλον. Κατανοούσε ότι η πλήρης αντιπαράθεση θα μπορούσε να οδηγήσει σε άμεση σύγκρουση, αλλά επίσης αντιλαμβανόταν ότι η πλήρης υποχώρηση θα ερμηνευόταν ως αδυναμία. Η ισορροπία ανάμεσα σε αυτές τις δύο επιλογές ήταν δύσκολη, αλλά αναγκαία. Όσο περνούσαν οι ώρες, αυτή η ισορροπία γινόταν όλο και πιο εύθραυστη. Κάθε μικρή μεταβολή μπορούσε να τη διαταράξει. Κάθε λάθος μπορούσε να έχει δυσανάλογες συνέπειες. Ο Οδυσσέας, μέσα σε αυτή τη συνθήκη, είχε ήδη πάρει μια απόφαση που δεν είχε ακόμη εκφραστεί ανοιχτά, αλλά καθόριζε την κατεύθυνση των επόμενων κινήσεών του. Δεν επρόκειτο να επιτρέψει στη σύγκρουση να εξελιχθεί με τρόπο ανεξέλεγκτο. Η διατήρηση του ελέγχου δεν ήταν πλέον επιλογή, ήταν προτεραιότητα. Αυτή η προτεραιότητα συνδεόταν άμεσα με την ανάγκη να προστατεύσει όχι μόνο τον εαυτό του, αλλά και όσα θεωρούσε σημαντικά. Η αρετή, σε αυτό το πλαίσιο, δεν ήταν απλώς ένα πρόσωπο, ήταν ο λόγος για τον οποίο η σύγκρουση αποκτούσε πραγματικό βάθος. Η Αλεξάνδρα, αντιλαμβανόμενη σταδιακά αυτή τη μετατόπιση, είχε αρχίσει να προσαρμόζει τις κινήσεις της με τρόπο που στόχευε σε πιο ουσιαστικές παρεμβάσεις. Δεν περιοριζόταν πλέον σε έμεσες ενέργειες, αναζητούσε σημεία όπου η επίδρασή της θα μπορούσε να είναι πιο άμεση, πιο καθοριστική. Αυτή η αναζήτηση δεν ήταν τυχαία, ήταν αποτέλεσμα μιας διαδικασίας όπου η πίεση μετατρεπόταν σε κατεύθυνση. Και αυτή η κατεύθυνση οδηγούσε σε ένα σημείο όπου οι επιλογές θα έπρεπε να γίνουν πιο ξεκάθαρες. Στο τέλος αυτής της φάσης, εκείνο που γινόταν ολοένα και πιο σαφές ήταν ότι η σύγκρουση είχε περάσει από το επίπεδο της υποψίας στο επίπεδο της πρόθεσης. Δεν υπήρχαν πλέον περιθώρια για παρερμηνίες ή για ουδέτερες ζώνες. Ο Οδυσσέας και η Αλεξάνδρα βρίσκονταν πλέον σε μια τροχιά όπου η σύγκρουση δεν μπορούσε να αποφευχθεί. Και το σημαντικότερο ήταν ότι και οι δύο το γνώριζαν. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάθε τους κίνηση δεν θα είχε στόχο απλώς την αντίδραση. Θα είχε στόχο την έκβαση. Και αυτή η έκβαση δεν θα καθοριζόταν από ένα μόνο γεγονός, αλλά από τη συσσόρευση επιλογών που είχαν ήδη αρχίσει να διαμορφώνουν ένα αποτέλεσμα. Ένα αποτέλεσμα που δεν θα μπορούσε να ανατραπεί εύκολα. Γιατί η σύγκρουση, πλέον, δεν ήταν απλώς παρούσα. Ήταν ενεργή. Και είχε ήδη αρχίσει να διαμορφώνει το μέλλον τους.